Καλησπέρα. Καλησπέρα. Έχουμε και λέμε, είμαστε σε άλλο ένα FC βίντεο. Pack opening. Μεγάλο αυτή τη φορά. Και έχουμε καλά packs. Από ό,τι βλέπετε έχουμε ένα 85x3, 85x2, 84x2, 84x2x2, 84x4, 84x10 και γενικά έχουμε πολύ καλά packs. Όμως πριν προχωρήσουμε στο βίντεο θα ήθελα να κάνετε ένα like και ένα follow, διότι ξεκινάω λίγο τα FC βίντεο τώρα με τις φούτις, τις ομάδες και ναι, και θα με βοηθήσει άπειρα αν κάνετε αυτά τα δύο απλά βήματα, follow και like στο βίντεο. Λοιπόν, τα ψηλό packs τα έχω ανοίξει και έχουν μείνει από ό,τι βλέπετε τα καλά packs. Είναι 6 καλά packs. Πριν από ένα 77x5 έβγαλα φούτις. Για να δούμε, θα βγάλουμε κι άλλους στο βίντεο τουλάχιστον, γιατί αυτόν που έβγαλα πριν δεν τον έχω. Μπράβο, κάποιος πιεζόει με μηχανή. Δεν το έβγαλα clip. Για να δούμε, μπορούμε να βγάλουμε εδώ. Λοιπόν, θα ανοίξουμε χαλαρά packs. Ξεκινούμε σε βασικά χαλαρά. Μετά 84x2, πάμε. Δεν είναι τίποτα. Skip, ό,τι και να είναι. Δεν είναι. Άμα δεν είναι πρόμο, εντάξει, ok. Αν δεν είναι πρόμο, 84x2, τα δεύτερα. Δεν πρόμο, μάλιστα. Κακό αυτό. 86 με μούλα. Τι θα γίνει, παιδιά? Λοιπόν, πάμε. Το επί 4 είναι φούτις. Όχι πάλι ο ίδιος. Τι είναι αυτό? Οκ, ποιος κρύβεται από πίσω? Ωραία. Κοντόμπια. Τουλάχιστον βγάλαμε φούτις, οκ. No problem. Ωραία. Επανάρχομαι. Συνεχίζουμε. Κάναμε τη Scott. Εδώ άλλη μια φούτις κάρτα. Premium, παρακαλώ πολύ. 95. Ήθελε μια 83 squad. Την έκανα πανεύκολα. Προσθήκη άλλη μία στην ομάδα. Συνεχίζουμε λοιπόν. 85x2, 85x3 και 84x10. Επί 2, πάμε το 85x2 για να δούμε, θα δούμε πρόμο. Φυσικά πάλι καλά. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Είναι double νομίζω ή όχι. Μιλίτον που είναι double. Δεξάρα με 85 αρλικά. Ναι. Άντε να δούμε τι μας κρύβει τώρα το επί 3. Σε παρακαλώ, δώσε κάτι καλό. Team of the season. Γερμανία Cam. Hero. Team of the year από πίσω. Ornament Mason. Δυστυχώς. Όχι ο Trent. Και λέω όχι ο Trent γιατί τον έχω εκεί. Οκ, καλό pack. Άντε να δούμε που θα το βάλω αυτόν τώρα. Περιμένετε. Κάναμε και τον Μαμπαντεσβίλη που ήταν εύκολος. Δεν τον ήθελα goalkeeper, αλλά αφού είχα 88 Trent είπα γιατί να με τον κάνω. Ωραία παιδιά, έκανα και το Μαμπαντεσβίλη. Δεν το χρειαζόμουν, αλλά δεν πειράζει. 84x10. Πάμε, κάτι καλό σε παρακαλώ. Φούτις. Icon. Κρέσπο. Φοβάμαι τι θα δω.
Ρικέλμε, χειρότερο. Α, double, οκ. Καλό τουλάχιστον. Όχι μεγάλο value. Πα! Με τρολάρι. Αδερφέ τρολάρι, εντάξει. Εντάξει. Μέτριο. Μέτριο προς λίγο καλό. Αυτά λοιπόν. Follow, like, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Για να δούμε. Και στο Πινιάν 90 Premier League, εντάξει.